και έχουμε... Εδώ είμαστε. Σημαίνει ότι είναι εδώ η κυρία Μάρο Σιμάκη. Καλησπέρα σας, η Marketing Director της Protergia, για να κάνουμε μια ακόμα κλήρωση και να δώσετε πολύ μεγάλα δώρα και μπράβο σας. Καλησπέρα κύριε Βαγγελάτε. Είμαστε εδώ για την ένατη κατά σειρά κλήρωσή μας, όπου μετά τη σημερινή κλήρωση θα έχουμε 999 νικητές. Κρατήστε το, 999 παρά ένας, 1000 νικητές από τον Ιανουάριο που ξεκίνησε αυτή η διαδικασία μέχρι σήμερα που είναι 22 Σεπτεμβρίου. Και τι έχουν κερδίσει? 99 νικητές έχουν μοιραστεί 900.000 ευρώ και 900 το λογαριασμό τους για ένα ολόκληρο χρόνο. Να το πούμε απλά, αυτό σίγουρα κάνει εκατομμύριο, έτσι? Και παραπάνω. Και παραπάνω. Άρα, μιλάμε για μια σειρά κληρώσεων, για να το συνειδητοποιήσετε, η οποία έχει μάλλον ξεπεράσει, το λέμε το μάλλον γιατί δεν ξέρουμε, επειδή δίνονται και δωρεάν οι λογαριασμοί του ρεύματος για ένα χρόνο, δεν ξέρουμε την κατανάλωση, αλλά το θεωρούμε δεδομένο ότι έχει ξεπεράσει, θα ξεπεράσει με τις σημερινές κληρώσεις το 1 εκατομμύριο ευρώ που έχουν φύγει από την Protergia και από εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Τι κάνουμε τώρα? Πάμε να δούμε τη σημερινή μας κλήρωση για να φτάσουμε και σε αυτό το εντυπωσιακό μας νούμερο. Ωραία. Πρέπει να πάμε στην κυρία Μαρκιανίδου. Γιατί τα κουμπιά εκείνη τα κρατάει, εκείνη και η ομάδα της. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε και τι θα κάνετε, που είναι το πιο σημαντικό. Και να φτάσουμε αισίως στους 999 νικητές. Όπως είπα, είμαστε έτοιμοι να φτάσουμε αισίως στους 999 μεγάλους νικητές του Protergia Power Giving. Είμαστε στα γραφεία της Protergia, ακόμα μία φορά, για να μπορέσουμε να κάνουμε μαζί σας ζωντανά την κλήρωση για την ανάδειξη του μεγάλου νικητή των 50.000 ευρώ. Ωραία. Είμαι έτοιμη να πατήσω το κουμπί της γεννήτριας τυχαίων αριθμών, όπως κάθε φορά, και να δούμε μαζί τον τυχερό αύξοντα αριθμό του μεγάλου νικητή. Πάμε λοιπόν, μην το καθυστερούμε. Τα δώρα πάντα είναι για να τα κάνεις γρήγορα. Έχουν και λίγο ανυπομονησία. Όσο... Έχω τον τυχερό αύξοντα αριθμό. Ναι. Είναι ο 486.952. Και θα ζητήσουμε λίγο χρόνο για να το συνδέσουμε. Αυτό τώρα για να το καταλάβετε, όσοι είστε συνδρομητές της Protergia, πρέπει να έχετε το λογαριασμό σας μαζί για να τον δείτε εκεί, έτσι δεν είναι? Ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Είναι ο δικός μας αριθμός, ο οποίος αντιστοιχεί σε ένα αριθμό παροχής, ο οποίος δεν αποκαλύπτεται για λόγους εμπιστευτικότητας και ο οποίος εμείς θα κάνουμε την αντιστοίχηση και θα επικοινωνήσουμε στη συνέχεια με τον τυχερό. Άρα λοιπόν θα πάρει πολύ λίγο μέχρι να ξαναγυρίσουμε στην κυρία Μαρκιανίδου για να μας πει αυτά τα στοιχεία. Όχι με το όνομα, αλλά με τα αρχικά, γιατί έτσι πρέπει, του νικητή. Σωστά. Όσο θα γίνει αυτή η διασταύρωση, να πούμε εμείς δύο λόγια για αυτή τη σημαντική πρωτοβουλία της Protergia με τις κληρώσεις και τα δώρα, που έχει και την επικοινωνία σαν χαρακτηριστικό, έχει και την προσφορά, γιατί δίνετε τόσα λεφτά. Αλλά από την άλλη μεριά έχετε και τα προϊόντα σας. Και αυτό είναι που θέλετε να επικοινωνήσετε. Βεβαίως. Να πούμε ότι για αυτή την προσφορά, τη μεγάλη προσφορά, είναι η μεγαλύτερη προσφορά που έχει κάνει ποτέ πάροχος στην Ελλάδα, το Protergia Power Giving. Και το μόνο που χρειάζεται κάποιος να κάνει είναι να είναι πελάτης της Protergia. Δεν χρειάζεται να κάνει τίποτε άλλο. Και μπορεί να το κάνει και να έρθει σε ένα από τα 85 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Μπορεί να μας καλέσει στο 18311 ή στο site μας. Μάλιστα. Και να γνωρίσει τα προϊόντα μας. Πείτε μας δύο λόγια. Όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά, στην Protergia ο πελάτης είναι πάντα στο επίκεντρο. Γι' αυτό και έχουμε δημιουργήσει το νέο πρωτοποριακό προϊόν του Protergia Picasso, το οποίο βρίσκεται δίπλα στον πελάτη, γιατί του δίνει τη δυνατότητα να επιλέξει εκείνος τι πακέτο ταιριάζει στις δικές του ανάγκες. Επιλέγοντας λοιπόν αυτό το πακέτο, ξέρει ότι όλο το κόστος ενέργειας κάθε μήνα θα είναι στο ποσό που έχει συμφωνήσει και θα πληρώνει το ίδιο σταθερά για ένα ολόκληρο χρόνο. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό πράγμα, γιατί στην ουσία προϋπολογίζεις το τι θα ξοδέψεις και δεν φτάνεις σε αυτό το πράγμα που τρέμεις ανοίγοντας ένα λογαριασμό και λες τι θα βρω μέσα. Έτσι. Ακριβώς, ακριβώς. Ωραία. Να δούμε την κάρτα τώρα με τους νικητές, πλην του μεγάλου νικητή, έτσι. Αυτό που κάνουμε κάθε φορά σε όλη μας την διαδικασία και τη συνεργασία είναι οι 10 νικητές, οι οποίοι 10 κερδίζουν από 5.000 έκαστος ή έκαστη. Εδώ πάντα μας αρέσει να κοιτάζουμε τη διασπορά. Σωστά. Για πείτε μας λίγο.
Ο πρώτος νικητής είναι από την Αύπακτο, έχουμε από την Αθήνα στου Ζωγράφου, την Κέρκυρα, Αθήνα προφανώς κέντρο, από την Αρτέμιδα, το Αγρίνιο, τον Τύρναβο, Άνοιξη, καταλαβαίνω Αττικής, Αμαλιάδα και από το Βύρωνα. Μάλιστα. Και πάλι πολύ μεγάλη διασπορά. Τώρα, το μεγάλο ερωτηματικό είναι ποιος έχει κερδίσει τα πολλά, έτσι. Ποιος έχει πάρει το μεγάλο δώρο. Σωστά. Πάμε στην κυρία Μαριανίδου λοιπόν ξανά για να μας δώσει τώρα τον αριθμό της παροχής και τα αρχικά. Είπαμε εδώ είναι... Γεια σας και πάλι. 5.000. Πάμε να δούμε τώρα. 50.000. Ναι. Έχουμε λοιπόν τα αρχικά. Είναι Α ΤΑΦ από το Πικέρμι Αττικής. Πικέρμι Αττικής. Α ΤΑΦ. Τώρα δεν κάνει να μας πείτε πολλά στοιχεία, αλλά λίγο. Δηλαδή, ξέρω εγώ, είναι άντρας, γυναίκα, είναι εταιρεία, είναι παροχή οικιακή, κάτι. Ένα. Λοιπόν, επειδή και την προηγούμενη φορά δώσαμε ένα στοιχείο, όσο πλησιάζουμε προς τον Δεκέμβρη, θα δώσω ακόμα ένα στοιχείο, είναι άντρας. Είναι ένας άντρας λοιπόν. Ωραία. Πολύ τυχερός άνθρωπος και μακάρι πάντα τόσο τυχερός να είναι στη ζωή του. Και ειδικά στα θέματα ενέργειας που είναι και ακριβά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πολύτιμα. Λοιπόν, ποιο είναι το πλάνο από εδώ και πέρα? Το πλάνο από εδώ και πέρα είναι ότι έχουμε άλλες 3 κληρώσεις μέχρι το τέλος του χρόνου που θα ολοκληρωθεί αυτός ο κύκλος που η Πρωτέρια επιβραβεύει τους πελάτες της για την εμπιστοσύνη τους και θα έχουμε και την τελευταία μας κλήρωση το Δεκέμβριο μέσα στις γιορτές. Την οποία υποψιάζουμε ως super grand, έτσι. Επιφυλασσόμεθα. Επιφυλασσόμεθα. Ωραία. Το επιφυλασσόμεθα σημαίνει έρχεται. Καλύτερη. Φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ την Πρωτέρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς και είναι μεγάλη μας χαρά να μοιράζουμε χαρά, έστω και ως μόνον δίνοντας το μήνυμα. Γιατί τα δώρα είναι της Πρωτέρια, τα προϊόντα είναι της Πρωτέρια και την ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη της. Πάμε σε διαφήμιση. Εμείς ευχαριστούμε.